Αν έχεις πόνο στη μέση ή στα γόνατα, σου έχουν πει ότι τα deadlifts απαγορεύονται. Εγώ ως φυσικοθεραπεύτρια θα σου πω τους 6 λόγους που αγαπώ τα deadlifts ως άσκηση για αποκατάσταση. Λόγος νούμερο 1. Βελτιώνουν την ικανότητα να σηκώνεις πράγματα από το έδαφος. Μία κίνηση που χρησιμοποιούμε συχνά στην καθημερινότητά μας και ίσως η πιο συχνή κίνηση που φοβούνται οι άνθρωποι με πόνο στη μέση. Λόγος νούμερο 2. Μειώνουν την κινησιοφοβία. Τα deadlifts διδάσκουν ότι η κίνηση και το βάρος στη σπονδυλική στήλη δεν είναι από μόνα τους επικίνδυνα. Η σταδιακή έκθεση στο φορτίο βοηθά τον εγκέφαλο να καταλάβει ότι η σπονδυλική στήλη είναι δυνατή, σταθερή και ανθεκτική. Λόγος νούμερο 3. Αυξάνουν τη δύναμη των γλουτών, των ποδιών και του κορμού. Μπορείς να ξεκινήσεις από ένα αντικείμενο στο ύψος των γονάτων και να φτάσεις σταδιακά σε σημαντικά φορτία. Περισσότερη δύναμη σημαίνει μεγαλύτερη ικανότητα να ανταποκρίνεσαι στις ανάγκες της καθημερινότητας. Λόγος νούμερο 4. Χτίζουν συνολική ανθεκτικότητα. Όταν εκτελούνται με την κατάλληλη ένταση, αποτελούν ένα ισχυρό καθολικό ερέθισμα για ολόκληρο το σώμα. Μύες, τένοντες και νευρικό σύστημα δέχονται ένα ισχυρό προσαρμοστικό ερέθισμα. Λόγος νούμερο 5. Ενισχύουν την υγεία των οστών. Το έχουμε ξαναπεί, τα οστά προσαρμόζονται στα μηχανικά φορτία και η προοδευτική επιβάρυνση είναι το κλειδί για τη διατήρηση της οστικής πυκνότητας. Και νούμερο 6. Αποτελούν πολύτιμο εργαλείο αποκατάστασης. Σε άτομα με χρόνιο πόνο στη μέση, με οστεοπόρωση, με αρθρίτιδα, το σωστά καθοδηγούμενο deadlift κάνει θαύματα. Πέρα από το ότι αυξάνει τη δύναμη και τη λειτουργικότητα, μειώνει τον πόνο και επιστρέφει στον ασθενή τη χαμένη του αυτοπεποίθηση. Τα deadlifts έχουν τεράστια μεταφορά στην καθημερινή ζωή. Δεν σηκώνουμε μία μπάρα στην καθημερινότητα, αλλά σηκώνουμε τα παιδιά μας, μία γλάστρα, κυβότια, ψώνια. Τα deadlifts είναι μία από τις καλύτερες ασκήσεις που μας προετοιμάζουν για αυτές τις απαιτήσεις. Μην τα φοβάσαι. Αν θέλεις να τα εντάξεις στο πρόγραμμα αποκατάστασής σου, στείλε μου μήνυμα.